Πάμε λοιπόν να μεταφράσουμε το πρόβλημα γραμμικού προγραμματισμού, να το βάλουμε στο Excel και να μας δώσει το Excel μέσω του, λύνοντάς το ως πρόβλημα γραμμικού προγραμματισμού, τη διάρκεια του κρίσιμου μονοπατιού. Και ποιο είναι το κρίσιμο μονοπάτι. Ας ανοίξουμε λοιπόν ένα Excel. Ας το βάλουμε έτσι για να βλέπουμε και το πρόβλημα μας. Λοιπόν, είπαμε ότι γνωρίζουμε μάλλον ότι οι μεταβλητές μας είναι ουσιαστικά οι ακμές και είναι μεταβλητές που παίρνουν τιμές μηδενία. Να τις γράψουμε εδώ. Η μεταβλητή Χ05, η μεταβλητή Χ010, ας το γράψουμε το μήνυμα. Χ0,10, μεταβλητή Χ5,35, η οποία πάει από εδώ μέχρι εδώ. Χ5,35, η μεταβλητή Χ10,15, η μεταβλητή Χ10,30 που αναφέρεται σε αυτό το κομμάτι, η μεταβλητή Χ10,25, τη 10-15 την έχουμε γράψει, ας πούμε στη μεταβλητή Χ15-20 έχουμε τη μεταβλητή Χ20-30 και έχουμε και τη μεταβλητή Χ25-35. Έχουμε δηλαδή σύνολο 9 μεταβλητές. Για να δούμε, είναι 9 οι ακμές μου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ας ελπίσουμε ότι είναι. Όχι, έχουμε κάνει λάθος, δεν έχουμε γράψει τη μεταβλητή Χ30-35. Εδώ. Ας ορίσουμε λοιπόν ότι στη σειρά 2 θα είναι οι τιμές των μεταβλητών. Ας τις βάλω μηδενικά για όλα. Πώς το πάνω. Τιμή. Και ας ονομάσουμε και εδώ τη διάρκεια της κάθε μεταβλητής. Λοιπόν, όταν λέω διάρκεια είναι, ας πούμε, είπαμε ότι κάθε μεταβλητή εκφράζει το αν το κρίσιμο μονοπάτι περνάει ή δεν περνάει από εδώ πέρα. Αν π.χ. έστω ότι το κρίσιμο μονοπάτι περνάει από την α, πόσο θα μας κόστιζε? Θα μας κόστιζε 6. Αυτό εννοώ διάρκεια. Οπότε εδώ έχουμε 6. Εδώ έχουμε 6. Η 0,10 είναι 9. Το βλέπετε εδώ, 0,10. Η 5,35 που είναι ψευτοδιαδρομή, αυτή εδώ πέρα, έχει 0 διάρκεια. Η Χ10,15 έχει διάρκεια 7. Η Χ10,30 έχει διάρκεια 10. Η Χ10,25 έχει διάρκεια 8. Η Χ15,20 έχει διάρκεια 5. Η Χ20,30 είναι ψευτοδιαδρομή, άρα έχει διάρκεια 0. Η Χ25,35 είναι και αυτή ψευτοδιαδρομή, άρα έχει αυτή διάρκεια 0. Και η διαδρομή Χ30,35 έχει διάρκεια 2.
Λοιπόν, τι συμβαίνει τώρα. Θεωρητικά θα πρέπει να πάρουμε τον κάθε ένα κόμβο και να πούμε στο πρόβλημά μας, σε αυτόν που θα επιλύσει το πρόβλημά μας, ότι θέλουμε κάθε τι που μπαίνει σε έναν κόμβο, ό,τι μπαίνει, αυτό να βγαίνει. Αριθμητικά, δηλαδή, π.χ. για το κόμβο 10 θέλουμε το Χ010 να ισούται με το Χ1015 συν το Χ1025 συν το Χ1030. Γιατί αν θυμάστε σας έχω πει ότι το πρόβλημα αυτό είναι να βρούμε το μέγιστο χρόνο που θα πάρει να μεταφέρουμε ένα κουβά νερό από το 0 μέχρι το τέλος, μέχρι το 35. Και δίνοντάς του αυτούς τους περιορισμούς ουσιαστικά το αναγκάζουμε να μεταφέρει ένα κουβά νερό μέχρι το τέρμα. Διαλέγοντας πάντα μία διαδρομή. Δηλαδή λέγοντας το ότι στο 10 θέλουμε ό,τι μπει, δηλαδή το Χ010 να είναι ίσο με ό,τι βγει, Χ1015 συν Χ1025 συν Χ1030, υποχρεώνουμε το πρόβλημα να επιλέξει μία από τις τρεις διαδρομές. Από τη στιγμή που ούτως ή άλλως γνωρίζουμε ότι τα Χ θα παίρνουν τιμές 0 ή 1. Έτσι. Οπότε ουσιαστικά αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι θα γράψουμε, ας πούμε, σε αυτές εδώ τις στήλες όλους τους κόμβους. Λοιπόν, θα το κάνω στο εξής. Εδώ θα βάλω μια επικεφαλίδα κόμβος και θα σας μπερδέψω, όχι, θα το γράφω αναλυτικά. Κόμβος 0, κόμβος 5, κόμβος 10, κόμβος 15, κόμβος 25, κόμβος 20, θα ακολουθήσουμε μια σειρά, δεν έχει σημασία, κόμβος 25, κόμβος 30, κόμβος 35. Θα έχει δηλαδή το πρόβλημά μας 8 περιορισμούς. 8 περιορισμούς. Λοιπόν, θα σας πω στην απλή περίπτωση τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Και μετά θα σας δείξω έναν τρόπο τον οποίο συνιστώ γιατί είναι λίγο πιο ας πούμε δομημένος και σε μεγάλα προβλήματα θα μας βοηθήσει να κατανοούμε τη δομή του προβλήματος. Αλλά ας ξεκινήσουμε από το τι θα κάναμε εντελώς στοιχειωδώς. Τι θα κάναμε λοιπόν, όπως έχουμε πει κάθε φορά, το Excel περιμένει ένα κελί να είναι το αριστερό μέρος και ένα κελί να είναι το δεξί μέρος. Έτσι, η αποτίμηση κάθε φορά. Δηλαδή, και εδώ θα έχουμε παντού ισότητες, δηλαδή τα δύο μέρη στο πρόβλημά μας πρέπει να είναι ίσα. Ας το γράψουμε στο γράφει το GAMS, γιατί και όλες εδώ. Λοιπόν, στο κόμβο 0 θα πρέπει αυτό που μπαίνει, που είναι ένας κουβάς νερό, να είναι ίσος με ό,τι βγαίνει. Τι βγαίνει είναι το Χ05, ίσον δηλαδή, Χ05 αυτό, η τιμή που έχει κάθε φορά το Χ05, συν η τιμή που έχει το Χ010, συν αυτό. Έτσι. Πάμε στον κόμβο 5. Στον κόμβο 5, ό,τι μπαίνει θα πρέπει να είναι με ό,τι βγαίνει. Τι μπαίνει? Μπαίνει το Χ05. Ίσον λοιπόν. Χ05. Η τιμή κάθε φορά του 0,5. Ωραία. Και τι βγαίνει? Βγαίνει η τιμή του Χ535. Ίσον δηλαδή με Χ535. Εδώ. Και αυτό ουσιαστικά τι μας λέει? Ότι αν τελικά ακολουθηθεί αυτή η διαδρομή, οπωσδήποτε θα πάει υποχρεωτικά και από εδώ. Αφού ο περιορισμός μας λέει αυτό το πράγμα. Δηλαδή αν τελικά το Χ05 γίνει 1, σημαίνει ότι αμέσως και το Χ535 θα γίνει 1. Πάμε στον κόμβο 10. Τι μας λέει ο κόμβος 10? Ότι μπαίνει. Τι μπαίνει? Μπαίνει το Χ010. Ίσον δηλαδή Χ010, ωραία, να είναι ίσο με Χ1030. Εδώ. Συν Χ1025. Συν Χ1015. 10-15. Αυτό. Δεν φεύγει τίποτα άλλο. Είμαστε έτοιμοι.
Στον κόμβο 15 πάμε. Τι μπαίνει? Μπαίνει το χ10-15. Ίσον δηλαδή χ10-15. Και τι βγαίνει? Το χ15-20. Ίσον με χ15-20. Ωραία. Στον κόμβο 20. Τι μπαίνει? Το χ15-20. Ίσον δηλαδή χ15-20. Και τι βγαίνει? Το 20-30. Ίσον δηλαδή με χ20-30. Στον κόμβο 25 τι μπαίνει? Το χ10-25. Ωραία. Και τι βγαίνει? Το χ25-35. Ωραία. Στον κόμβο 30 πάμε. Στον κόμβο 30 έρχεται το χ10-30. 10-30. Και το χ20-30. Συν χ20-30. Ωραία. Και τι βγαίνει? Το χ30-35. Το βλέπετε. Ίσον με χ30-35. Στον κόμβο 35, αυτός είναι ο τελευταίος κόμβος, που σημαίνει ότι ό,τι μπει θα πρέπει στο τέλος να ισούται με 1. Τι μπαίνει? Μπαίνει το χ30-35 συν το χ5-35. Και αυτό είπαμε ότι θα πρέπει να ισούται με μονάδα. Ωραία. Παίρνουμε ένα κουβά νερό και θέλουμε να βγάλουμε ένα κουβά νερό. Ωραία. Πάμε λοιπόν, ας γράψουμε δύο λεπτά να το κάνουμε να είναι λίγο πιο ευπαρουσίαστο. Αυτό είναι το αριστερό μέρος, left hand side, και το right hand side. Ωραία. Πάμε λοιπόν, ξεχάσαμε μάλλον, συγγνώμη, ποια είναι η τιμή της αντικειμενικής συνάρτησης. Η τιμή της αντικειμενικής συνάρτησης, ας το πούμε εδώ, είναι αυτή εδώ, γράφω από πάνω και αυτό είναι το Z. Έτσι. Η τιμή της αντικειμενικής συνάρτησης, ας βάλουμε και εδώ ένα χρόνο να ξεχωρίζει, είναι ίσο με ό,τι τιμή πάρει αυτό εδώ αυτή η διαδρομή επί τη διάρκεια. Συν αυτό επί αυτό. Και θα μπορούσαμε να το πάμε το καθεξής, όμως θα χρησιμοποιήσω, όπως ήδη ξέρετε, το sum product, που είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, αυτού του πράγματος και αυτού του πράγματος. Ωραία, δεν το πούμε. Ωραία, είναι 0 γιατί έχουμε βάλει αυτή τη στιγμή όλα μηδενικά. Αν βάλουμε, ας πούμε, 1, καταλαβαίνετε ότι το κρίσιμο μονοπάτι εδώ πέρα, μάλλον η τιμή που θα πάρει θα μας δώσει το Excel όταν τρέξουμε τον αλγόριθμο της μεγιστοποίησης, θα είναι ουσιαστικά και η διάρκεια του κρίσιμου μονοπατιού. Και εδώ πέρα, όπου υπάρχει μονάδα, θα είναι μια ακμή που ανήκει στο κρίσιμο μονοπάτι. Λοιπόν, πάμε να ορίσουμε στο Excel, να το σώσω κάπου. Πάμε λοιπόν στο data. Δεν το έχω. Πάμε λοιπόν να τα προσθέσουμε. Teams. Και προσθέτω το solver. Ωραία. Λοιπόν, να το στο solver. Τον τρέχω. Όπως ήδη γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, η αντικειμενική μου συνάρτηση είναι εδώ πέρα. Θέλω να τη μεγιστοποιήσω πάρα πολύ ωραία. Θα αλλάξω αυτά εδώ τα κελιά. Αυτές είναι οι μεταβλητές μου. Και οι περιορισμοί μου είναι αυτά εδώ. Θέλω να είναι ίσα με αυτά εδώ. Ωραία. Και ένας επιπλέον περιορισμός είναι ότι αυτές οι μεταβλητές θα είναι διαδικές. Θα πατήσω. Θα είναι διαδικές. Πώς θα το πω αυτό? Θα προσθέσω έναν περιορισμό λοιπόν, όπου λέω ότι αυτές εδώ οι μεταβλητές θέλω να είναι διαδικές. Binary δηλαδή. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να επιλύσω το πρόβλημα. Λοιπόν, το πρόβλημα λύθηκε ως εξής. Καταρχήν βρήκε τη διάρκεια του κρίσιμου μονοπατιού την 23. Νομίζω το ίδιο είχαμε βρει και στην τάξη. Ποια είναι το κρίσιμο μονοπάτι? Το Χ010, το Χ1015. Πολύ ωραία.
το χ 10-15, το χ 15-20, το χ 20-30 και το χ 30-35. Φαντάζομαι ότι είχαμε βρει την ίδια ακριβώς λύση και στο μάθημα, λύνοντας το με το χέρι. Ελπίζω. Βλέπετε επίσης ότι όλοι οι περιορισμοί ικανοποιούνται. Αυτό εδώ πέρα είναι ουσιαστικά 0. Για τον υπολογιστή είναι το νούμερο 0,10 μηδενικά 73. Πρακτικά είναι 0. Είναι 13, έβαλα 13 μηδενικά. Αν βάλω... Να. Έτσι. Είναι πρακτικά 0. Τώρα λοιπόν θα σας δείξω έναν πιο δομημένο τρόπο με τον οποίο θα λύσουμε ακριβώς το ίδιο πρόβλημα. Ο τρόπος αυτός συνίσταται όταν τα προβλήματα τα οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι μεγαλύτερα, οπότε αυτό εδώ πέρα ουσιαστικά μας αποκρύπτει πληροφορία για τη δομή του προβλήματος. Δηλαδή εδώ δεν μπορούμε να δούμε, θα πρέπει να πηγαίνουμε μέσα σε κάθε εξίσωση και να βλέπουμε ο κόμβος 30 τι έρχεται και τι φεύγει. Λοιπόν, πριν βάλουμε στο Excel τον τρόπο που σας έδειξα, πάμε λίγο να ξαναδούμε ακριβώς τους περιορισμούς. Λοιπόν, αν θυμάστε σας έχω πει ότι για τους περιορισμούς παίρνουμε τον κάθε κόμβο, στο αριστερό μέρος γράφουμε το τι έρχεται και στο δεξί τι φεύγει. Έτσι για το κόμβο 0 είπαμε ότι θα στείλουμε ένα κουβά νερό και αυτά που φεύγουν από το κόμβο 0 είναι το χ05, νάτος είναι το χ010. Για το κόμβο 10 θα έρχεται το χ010 και φεύγουν αυτά τα τρία. χ1015, χ1025, χ1030. Και τέλος για τον κόμβο 35 είπαμε ότι έρχονται χ3035, χ2535 και χ535, να τα εδώ, και αυτό που πρέπει να βγει είναι ο ένας κουβάς νερό, δηλαδή θα πρέπει να ισούται με μονάδα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα κάνουμε έναν μετασχηματισμό και θα φέρουμε όλα τα νούμερα, θα φέρουμε όλες τις μεταβλητές στο αριστερό μέλος και τους αριθμούς στο δεξί. Δηλαδή αυτό εδώ πέρα θα γίνει ως εξής. Συνεπάγεται δηλαδή ότι μείον χ 0,5 μείον χ 0,10 ισούται με μείον 1. Βλέπετε ότι αυτό πήγε στο δεξί μέλος, έτσι, και οι μεταβλητές είναι στο αριστερό. Αυτό εδώ πώς θα γίνει? Θα γίνει λοιπόν αυτό. Όλα εδώ πέρα θα πάνε στο αριστερό μέλος και στο δεξί θα μείνει 0. Δεν υπάρχει νούμερο να μεταφέρουμε, άρα γίνεται χ 0,10 μείον χ 10,30 μείον χ 10,25 μείον χ 10,15. Τι έχει μείνει στο δεξί μέλος? 0. Ωραία. Και κατά τα στοιχεία εδώ πέρα όλο αυτό όπως είναι μείον 1. Συγγνώμη, εδώ δεν χρειάζεται να αλλάξουμε τίποτα, είναι έτοιμο. Έτσι, όλες οι μεταβλητές είναι στο αριστερό μέλος και όλα τα νούμερα είναι στο δεξί. Άρα αυτό είναι έτοιμο. Λοιπόν, την ίδια λογική θα ακολουθήσουμε τώρα στο Excel ως εξής. Λοιπόν, θα ανοίξουμε το Excel. Ας τα πάμε αυτά παρακάτω. Λοιπόν, καταρχήν εδώ θα γράψουμε πάλι τους κόμβους. Ωραία. Και πάμε στον κόμβο 0. Τι έχουμε τώρα εδώ πέρα? Αυτό εδώ μας ενδιαφέρει. Στο χ05 είναι μείον 1. Ωραία. Στο χ010 είναι πάλι μείον 1. Και στο δεξί μέλος, ας πούμε ότι εδώ αυτό θα είναι το δεξί μέλος, έχουμε μείον 1. Ωραία. Για πάμε λίγο στον κόμβο. Πάμε λίγο στον κόμβο 10. Ωραία.
Κόμβος 10 λοιπόν, έτσι όπως έχει γίνει, είναι αυτός εδώ. Άρα στο χ010 έχουμε 1. Στο χ1030 έχουμε μείον 1. Στο χ1025 έχουμε μείον 1 και στο χ1015 έχουμε πάλι μείον 1. Και έχουμε στο δεξιμέλος 0. Το μείον λοιπόν τι μας λέει, ότι από αυτόν τον κόμβο το 10-15 φεύγει. Και το θετικό μας λέει ότι έρχεται. Ας πάμε και στον κόμβο 35. Στον κόμβο 35 έχουμε το 30-35 είναι 1. Το 25-35 είναι 1. Και το 5-35 είναι και αυτό 1. Και επίσης όμως στο δεξί μέλος έχουμε 1 εδώ πέρα. Πάμε να φτιάξουμε λίγο και για τους άλλους κόμβους. Ας το δούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε στον κόμβο 5. Στο κόμβο 5 έρχεται το χ05. Άρα εδώ βάζουμε μονάδα. Στο κόμβο 5. Και τι φεύγει? Φεύγει το 535. Στο 535 λοιπόν θα βάλουμε μείον 1. Τι θα είναι? Θα είναι εδώ 0. Γιατί ουσιαστικά αριθμούς έχουμε μόνο στην είσοδο και στην έξοδο. Πάμε στον κόμβο 15. Στον κόμβο 15 τι έρχεται? Έρχεται το 10-15. Πού είναι το 10-15? 1. Και φεύγει το 15-20. Μείον 1. Στον κόμβο 20. Στον κόμβο 20 εδώ δηλαδή έρχεται το 15-20. Το 15-20 και φεύγει το 20-30. Το 20-30. Και αυτό είναι 0. Λοιπόν ότι όλοι αυτοί είναι 0. Στον κόμβο 25 έρχεται το 10-25. Να το, εδώ. Το 10-25. Το 10-25. Και φεύγει το 25-35. 25-35. Και τέλος στον κόμβο 30 έρχεται το 10-30. Ωραία. Έρχεται το 20-30. Ωραία. Και φεύγει το 30-35. Φεύγει το 30-35. Εδώ είναι μείον 1. Ωραία. Με αυτόν τον τρόπο, έτσι εδώ πέρα, ουσιαστικά έχουμε την πληροφορία και για τον κάθε κόμβο ποιες μεταβλητές συνδέονται και με ποιο τρόπο. Εδώ πέρα αυτή την πληροφορία δεν την έχουμε. Είναι κρυμμένη μέσα στις φόρμουλες. Αυτό που μένει βέβαια εδώ πέρα είναι να υπολογίσουμε συγγνώμη, βάλουμε αυτό από εδώ. Να υπολογίσουμε τελικά το αριστερό μέρος. Το αριστερό μέρος είναι ουσιαστικά το sum product της τιμής της μεταβλητής επί αυτό εδώ το διάνυσμα. Και αυτό τι σημαίνει? Π.χ. είναι το μείον 1 επί ό,τι τιμή έχει αυτή η μεταβλητή συν μείον 1 επί ό,τι τιμή έχει αυτή η μεταβλητή. Δηλαδή με άλλα λόγια αυτές οι μεταβλητές επειδή είναι μείον θα πάνε στο δεξί μέλος κατά κάποιο τρόπο. Είναι το αντίστοιχο αυτού. Αν το κάνετε έτσι θα καταλάβετε γιατί είναι μείον 1. Έτσι. Οπότε με αυτόν τον τρόπο τώρα, αρκεί εδώ να κρατήσουμε σταθερά, φυσικά θέλουμε τη στήλη 2. Άρα αυτό το θέλουμε σταθερά. Ωραία. Και να το τραβήξουμε κάτω. Έτσι. Λοιπόν, βλέπουμε καταρχήν ότι σε αυτό το πρόβλημα επίσης στηρούνται οι περιορισμοί, έτσι όπως, γιατί είναι η λύση η προηγούμενη. Πάμε λίγο να γεμίσουμε, να το αρχικοποιήσουμε το πρόβλημα να είναι όλα 0. Και να πούμε στο solver, συγγνώμη, να ξαναξεκινήσει. Εδώ μπορούμε να κάνουμε ένα reset all που σημαίνει ότι ό,τι πρόβλημα είχαμε βάλει σε αυτό το κελί σβήνεται, είναι σαν να ξεκινά από την αρχή. Λοιπόν, η αντικειμενική είναι αυτή εδώ, τα κελιά που θα αλλάξουμε είναι αυτά. Ο περιορισμός είναι ότι θέλουμε αυτό εδώ να είναι ίσο με αυτό εδώ. Ωραία. Και επίσης ένας περιορισμός είπαμε ότι είναι αυτός που ότι θέλουμε να είναι διαδικές μεταβλητές, binary. Ωραία.
Πάμε λοιπόν να το λύσουμε το πρόβλημα και για να δούμε τι βρίσκει. Αυτό που βρίσκει είναι πάλι 23, οι περιορισμοί τηρούνται και βρίσκει πάλι λογικά, για να το δούμε, χ010. Ωραία. Αυτό είναι 0 είπαμε. Έτσι είναι μηδενικά. Χ10-15 είναι ακριβώς η λύση που βρήκαμε και πριν. Απλώς με αυτόν τον τρόπο, σε αυτόν εδώ τον πίνακα, έχουμε λίγο μια πληροφορία για το τι συμβαίνει με τους κόμβους, τι φεύγει, τι έρχεται κτλ. Εσείς φυσικά στην άσκηση μπορείτε να το λύσετε με ό,τι τρόπο σας βολεύει. Θα σας πρότεινα όμως να το κάνετε αρχικά έτσι, με αυτόν τον τρόπο, αλλά να προσπαθήσετε λίγο να δείτε και πώς δουλεύει αυτό εδώ το πράγμα. Νομίζω μετά από αυτά είστε έτοιμοι να λύσετε και στο Excel πια την άσκηση που έχετε.